Φαντάσου να μπορούσες να σώσεις τον πλανήτη απλά κουνώντας ένα μαγικό ραβδάκι. Κι όμως, δεν χρειάζεσαι ραβδί για να κάνεις κάτι μαγικό για το περιβάλλον. Γιατί η μαγεία είναι στο χέρι σου. Και η μαγεία εξαπλώνεται, αρκεί να κάνεις τη σωστή κίνηση. Μια μικρή κίνηση που πρέπει να γίνει συνήθεια για όλους μας. Ποια είναι αυτή η κίνηση? Η ανακύκλωση ηλεκτρικών και ηλεκτρονικών συσκευών και λαμπτήρων. Γιατί κάθε φορά που αφήνουμε μια παλιά λάμπα ή μια χαλασμένη συσκευή στους κάδους της φωτοκύκλωση, η δύναμή μας πολλαπλασιάζεται και όλοι μαζί συμβάλλουμε δραστικά στην προστασία του πλανήτη. Βλέπεις, σήμερα οι ηλεκτρικές και ηλεκτρονικές συσκευές είναι στη ζωή μας περισσότερο από ποτέ και η ρύπανση που προκαλούν αποτελεί ένα μεγάλο πρόβλημα για τον πλανήτη μας, καθώς κάθε χρόνο όλο και περισσότερες καταλήγουν στα σκουπίδια. Τα πράγματα είναι σοβαρά. Τα τελευταία χρόνια, ο όγκος των ηλεκτρικών και ηλεκτρονικών αποβλήτων αυξάνεται υπερβολικά. Σύμφωνα με έρευνες, αν ενώναμε τα καλώδια των ακουστικών που δεν χρησιμοποιούνται, θα μπορούσαμε να τυλίξουμε το φεγγάρι 3 φορές. Και αν ζυγίζαμε τα ηλεκτρικά και ηλεκτρονικά απόβλητα που παράγονται στη γη μέσα σε ένα χρόνο, θα είχαν βάρος όσο 4 πυραμίδες της Αιγύπτου. Τι κάνουμε όμως στη φωτοκύκλωση? Στη φωτοκύκλωση φροντίζουμε και οργανώνουμε τη συλλογή των λαμπτήρων, των ηλεκτρικών και ηλεκτρονικών συσκευών και των φωτοβολταϊκών πλαισίων που δεν λειτουργούν πια και τα προωθούμε στις μονάδες ανακύκλωσης. Εδώ, κάθε είδους ηλεκτρικές και ηλεκτρονικές συσκευές διαχωρίζονται, αποσυναρμολογούνται ή προωθούνται για επαναχρησιμοποίηση. Τα ηλεκτρικά και ηλεκτρονικά απόβλητα περιέχουν βλαβερές ουσίες όπως ο μόλιβδος και ο υδράργυρος, οι οποίες δεν εξαφανίζονται ως διαμαγείας, αλλά μπορούν να καταλήξουν από τα σκουπίδια μας στο περιβάλλον και να το μολύνουν. Έτσι μπορεί να κινδυνεύσουν οι ζωντανοί οργανισμοί και βέβαια η ανθρώπινη υγεία, αφού οι βλαβερές ουσίες περνάνε στην τροφή μέσω της τροφικής αλυσίδας. Ευτυχώς, εδώ οι βλαβερές ουσίες δεσμεύονται προσεκτικά και δεν μολύνουν το περιβάλλον. Με την ανακύκλωση επίσης ανακτώνται χρήσιμα υλικά και πρώτες ύλες όπως γυαλί, πλαστικό, αλουμίνιο, χαλκός και άλλα πολύτιμα μέταλλα. Φανταζόσουν ποτέ ότι το 7% από όλο το χρυσάφι του κόσμου κρύβεται μέσα σε ηλεκτρικές συσκευές που δεν χρησιμοποιούνται? Ή ότι κάθε τόνος από ηλεκτρονικές πλακέτες που βρίσκονται μέσα στις συσκευές κρύβει μέσα του 800 γραμμάρια ασίμι? Μάλιστα, επειδή η ανάκτηση αυτών των μετάλλων από τις ηλεκτρικές και ηλεκτρονικές συσκευές δεν επιβαρύνει το περιβάλλον όπως η εξόρυξή τους, το όφελος όταν τις ανακυκλώνουμε είναι διπλό. Μαγικό, Κι όμως, όλη αυτή η δύναμη ξεκινάει από εσένα, αρκεί να κάνεις τη σωστή κίνηση. Και αν όλοι, μικροί και μεγάλοι, βρούμε τη μαγεία που κρύβουμε μέσα μας και κάνουμε την ανακύκλωση πράξη, τότε μπορούμε να κάνουμε τον κόσμο μας καλύτερο. Βρες το κοντινότερο σημείο που μπορείς να ανακυκλώσεις στο φωτοκύκλωση.gr ή στην εφαρμογή Φωτοκύκλωση για κινητά τηλέφωνα. Φωτοκύκλωση. Κάνουμε τον κόσμο μας καλύτερο.